Γεια σας παιδιά, σήμερα θα πάμε να εξερευνήσουμε ένα τρομακτικό δρομάκι. Φουλ τρομακτικό, δεν ξέρω που θα μας πάει. Αλλά είναι στο χωριό μας, δεν έχουμε πάει ποτέ, φοβόμαστε. Εδώ ο φίλος μου δεν θέλει να φάνει τη φάτσα του, οπότε φοράει μάσκα. Αρχίσουμε πως ήρθαμε από εκεί και θα πάμε από εκεί πέρα. Ναι, δεν ξέρω πόσο καλά θα πάει αυτό. Ας πάμε. Πάμε, έλα Γιώργο. Ωραία μάνα μου, αυτό το δέντρο έπεσε ρε. Ωραία δεν είναι έτσι. Ναι, ωραία δεν είναι εδώ. Εδώ είναι ωραία για πικνίκ ρε. Μην πεταχτεί κανένα σόφις. Κρατάμε νερβι να του παίξουμε μια στην κεφαλή, όχι με σφαίρες, για να του παίξουμε την κεφαλή. Τι είναι αυτό μέσα στο βράχο? Εδώ έχει ένα σπιτάκι. Για thumbnail βάλε εξερευνούμε τη σκοτεινή μεριά του χωριού μας. Ναι, αυτό. Από πού να πάμε? Από εδώ πάμε. Ό,τι πάμε. Και πάμε να δούμε. Παιδιά, θα κάνουμε αυτό το βίντεο βράδυ, αλλά άμα ήταν Σάββατο θα το κάνουμε βράδυ. Μισώ τη ζωή μου εδώ που έρχομαι, μαλάκα. Αν πεταχτεί καν φίδι, γιατί σκουπίδια. Κάνανε εδώ. Όπα. Μπρο. Θα πεθάνω από το φόβο μου εδώ πέρα. Αργύρι. Τώρα τι αυτό το πάτε μόνο κόκαλο. Ποιο? Να πω τώρα να πάλι καλά μου πήγε στον κόλλο. Θα πεθάνω. Παναγιά μου, κοιτάξτε θέα. Προχώρα. Να πάμε από εδώ πάνω ή έτσι πέρα? Είναι λίγο το κίνδυνο. Να πάμε πέρα. Όχι ρε μαλάκα, γιατί πήρες τέτοια απόφαση? Γιατί εδώ μου φαίνεται πως έχουν πατήσει άνθρωποι αυτές τις μέρες. Τρομάζω λίγο. Περνάει ή δεν περνάει? Άμα χαθούμε, στείλτε μήνυμα στο 112 να έρθει να μας πάρει γωνιές, παιδιάδους, χωράφια. Μπρο! Πείτε τους μέσα σε κάτι χωράφια. Θα καταλάβουν αυτοί. Ρε φίλε, και απ' την άλλη να πηγαίναμε το ίδιο πράγμα θα ήτανε. Ρε μαλάκα, πού πάμε? Πρέπει να βγάλω τη μάσκα γιατί δεν βλέπω καλά, οπότε βάλω άχνη στη μούρη μου. Έλα σπίτι! Βρήκα ένα σπίτι! Όντως. No joke. No joke το λες τώρα. Όχι, αλήθεια λέω. No joke. Δεν είναι άσπρο. Με κάτι σκάλες. No joke. Τέλος πάντων, πάμε από εκεί καλύτερα. Εδώ. Ναι. Άμα πέσω rest in peace, Προχώρα γιατί δεν βλέπω να βγαίνουμε από εδώ με τόσο αέρα. Από κάνουμε και θα κλεγόμαστε. Κράτα μία. Τι συντώ. Θέλω το φύγει ιδιότερα. Παιδιά. Το έβαλα. Πάμε. Συνέχισε. Εύχομαι. Καλύτερα να μην πατήσουμε ποτέ σε αυτές τις πέτρες. Μαλάκα, μία πέτρα να φύγει από εδώ. Έχουμε μπει κατευθείαν στον τάφο μας. Μην βρούμε κανέναν. Εμείς εξερευνούμε απλώς ρε μαλάκα, δεν κάνουμε κάτι. Να μας πάσουμε κανένα πόδι.
Εμείς γυρνάμε πίσω, σε αυτή τη στιγμή το βίντεο. Εμείς γυρνάμε πίσω, γιατί... Κάνω το zoom. Κάτι, έφαγε κάτι. Πάμε να φύγουμε, Πού με έφερες, βλάκα, πάμε να φύγουμε. Πάμε από τον πάνω δρόμο. Πάμε. Να περάσουμε από αυτή τη... Πάμε, πάμε, δεν θέλω να βλέπω τα δόντια του. Πάμε από την πάνω, καλύτερα από εκεί. Παιδιά, για να φάει κάτι ένα λύκο, για να φάει κάτι ένα λύκο πρέπει να είναι τεράστιο. Τι λύκο ρε. Λύκος είναι, δεν στα δόντια του. Πρόβα. Μαλάκα δεν στα πόδια του. Δεν μπορεί. Μαλάκα είναι λύκος. Ποιο ζώο μπορεί να φάει κάτι τόσο μεγάλο. Μπρο. Σκινουγόλκερ. Μαλάκα Η αρκούδα, το πιο πιθανό, η σκινουγόλκερ χτύπα ξύλο. Μαλάκα Τι πάω ξυλάκι εδώ πάλι. Πάμε να φύγουμε, μη μας πιέσει κανένα. Πάμε από πάνω. Πάμε έτσι δρόμο από πάνω. Τη σάρκα του. Πάμε από πάνω. Μη μας πιέσει κανένα. Περίμενε. Πάμε από πάνω. Πάμε από πάνω που είναι δρόμος. Θα πάμε έτσι. Να μην ξανακατεβαίνουμε να φάμε καμιά τούμπα. Ρε. Έλα, θα πάμε από την άκρη. Ή από την πάνω με βασικά. Βία, χειρότερα. Θα πέσει πάνω στο πτώμα. Φαντάζεσαι. Πάμε την πάνω πάντα έτσι. Πάμε την πάνω πάντα. Κάτι προσπάθησε να κάνει ο καημένος, αλλά... Από ποια πάνω, από εδώ πάμε. Την πάνω πάντα. Δείτε τι κάνουμε για σένα. Κάντε μια εγγραφή. Δείτε τι κάνουμε. Μια εγγραφή γαμό. 7 προβολές έχει ένα short μου. Μόνο. Και είναι το πρώτο βίντεο που κάνω σε αυτό το κανάλι. Πώς θα πάμε πάνω από εδώ. Γαμό, αποκλειστήκαμε. Όλα, εδώ έχει κάτι. Αδρομάκι, απλώς έχει ξύλα, πρέπει να σκύψουμε. Να κατεβούμε από εδώ καλύτερα. Ναι, πάμε. Αλλά πάμε από το λύκο από πάνω. Μαλάκα, δεν το περίμενα. Λύκος πεθάμε. Νόμιζα πως θα πρόβα τώρα, μαλάκα. Μετά που είδα τα δόντια του και είδα πως τις πατούσες του. Και εγώ σου λέω, τι θα μπορούσε να φάει. Οι πατούσες του είναι λύκου. Τι θα μπορούσε να φάει ένα ολόκληρο λύκο. Ολόκληρο, που το μεγαλύτερο ζώο στην περιοχή που υπάρχει ένα λύκο. Αρκούδες δεν έχουμε. Αργύρι, σκέφτεσαι αυτό που σκέφτομαι. Τι. Σκινουγόλκερ. Oh shit everybody. Γι' αυτό σου λέω. Πάμε από εδώ. Άμα το γύψω το πάμε πάνω μετά, το ξέρεις. Ναι, κι εγώ γι' αυτό θα περάσω έτσι. Το έχεις δείξει στην κάμερα καθόλου. Ναι. Είναι που δεν το βλέπω. Το πέρασα, το πέρασα. Παίρνα. Εντάξει, περάσαμε. Έχω στις ταινίες με τα ζώδια και νομίζω πως θα ζωντανίσει ο λύκος. Ω μαλάκα. Μιλάμε παιδιά, φανταστείτε πάλι καλά. Άρχισε η βροχή, μαλάκα, μόλις ήρθαμε εδώ. Πάλι καλά που πέθανε ο λύκος, γιατί άμα ερχόταν πιο κάτω και ήρθανα μια μέρα από το σπίτι μου, δεν θα ήμουν ζωντανός. Από τι πέθανες? Ένας λύκος ήρθε, κατώς πήγαινα. Όλτα. Μαλάκα, αποκλείστηκα. Πόσα... Όχι, είναι. Κάτι να πάνω στο δέντρο. Έλα από εδώ. Κάτι να πάνω στο δέντρο. Κάτι να πάνω στο δέντρο. Κάτι μου κάνει πάνω στο δέντρο. Κάτι να πάνω στο δέντρο. Μαλάκα, εδώ η περιοχή δεν είναι για μας. Όχι! Έπεσα. Κάτι ήταν πάνω στο δέντρο, φεύγουμε. Φεύγουμε όπως είμαστε, φεύγε! Δεν μιλάμε να έχεις πρόβλημα στον εγκέφαλο. Μαλάκα, γιατί είπαμε να κάνουμε τέτοιο βίντεο. Εμείς ένα TikTok θέλαμε να κάνουμε, βγήκε σε κατάληξη, είμαστε σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης. TikTok, βίντεο στο YouTube δεν θα κάνουμε. Στο TikTok θα το κάναμε, στο άλλο. Αλλά τελικά το κάνουμε στο YouTube. Άλλο θα κάναμε, βρέχατε. Δείτε τι κάνουμε για σας βίντεο. Βγήκα. Πού μας έβγαλε αυτός ο δρόμος? Δεν λέω πάμε δίκα μου, όσο δείξεις από πού ήρθαμε. Από εκεί πέρα. Είναι ο λύκος. Και έχω αφήσει το πατίνι μου. Είσαι βλάκα. Όχι. Ναι, νομίζω κάποιο σπιτάκι δεν πέρασε καλά.
Ναι. Για δεν έχουμε ξαναπεράσει από αυτόν τον δρόμο. Πάμε σιγά σιγά. Μην περνάει κανένα αμάξι. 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 Καλά εδώ. Μαλάκα, δεν ξανάρχομαι εδώ πάνω. Δεν ξανακάνω την ιδέα να πάω στο χωριού τα στενάκια. Ω μαλάκα. Μαλάκα, εγώ έχω ξανάρθει, ρε. Ελιάς έχουμε εδώ πιο πάνω. Καημένος ο Λύκος. Λύκος, ρε φίλε. Φίλε μου, το να τερβάσεις στο δίκτυο. Μιλάμε ο Λύκος. Φίλε μου, το να τερβάσεις στο δίκτυο. Οκ, αλλά... Τι να το φταίξει ο καημένος. Λέω να το σκότσει. Δεν γίνεται, φίλε. Πούντο. Δες εκεί. Πούντο, ρε. Άμα κοιτάξεις ένα κρανί, προβάτο. Πούντο. Τι φαίνεται, είναι στο δέντρο, έχει μπερδεμένο. Όχι, δεν είναι πέτρα είναι. Και άμα το σπίτι... Όχι, εντάξει. Πάμε. Και εδώ έχει σκύλους. Θα ρωτήσουμε το χωριό αν έχει χάσει ποτέ ένα σκύλο ή Λύκο. Και άμα μας απαντήσουν ναι, δεν θα Ναι, καλύτερα τώρα να κοιτάμε κάτω. Μπρο, δεν ξανάρχομαι. μπορούσε να φάει ένα Λύκο, πες μου. Έχει σκύλους εδώ. Κάνουμε λίγο ησυχία. Έχει σκύλους εδώ. Πόσο μεγάλο πρέπει να είναι ένα ζώο για να πάει ένα ολόκληρο Λύκο. Από πού πάει εδώ? Ένα Λύκο, ρε. Ένα Λύκο που είναι στο πόλι. Να το σπίτι σου. Το πόλι είναι ο Λύκος. Να κατέβουμε από εδώ. Όχι. Πάμε από εδώ. Για βόλτα κιόλα. Θα δείχνουμε για λίγο κάτω. Ρε, έχεις και μάτια, ρε. Τεφλοπόντικα. Μικρό στο μάτι, μεγάλο στο... Στην εσείς, στο εσείς. Εδώ είναι γεμάτο σκύλους. Αν μας επιτεθεί κανένας θα τον δείτε σίγουρα. Μιλάμε. Δεν το ξανακάνω, δεν ξανάρχομαι ούτε ένα εκατομμύριο να μου δώσει. Τι είναι αυτό? Εσύ είσαι. Ναι, έτσι κάνω εγώ. Πάρε αυτό. Μα δεν πιάνω τι κάνουν τα άλλοι. Λογικά. Ό,τι. Αυτό που πατάς τώρα. Το μοβ. Το πορτοκαλί εδώ μέσα. Μα δεν είμαι χαζός, ρε μαλά. Πάμε και από εκεί. Ή να κατεβούμε δεν κάτω. πατώ τίποτα. Εντάξει, πάμε κάτω. Εδώ είναι σκύλοι. Κράτα το λίγο. Πάμε. Σκύλι! Τι είπα για τους σκύλους. Fuck. Κατεβαίνουμε κάτι σκαλούνια που έχω να τα κατεβώ χρόνια. Ελπίζω το πατίνι μου να ζει. Έλα. Στο YouTube. Ωραία, αλλά στείλε μου το να τον δώσεις στο TikTok. Okay. Το βίντεο ή μόνο με το λίγο? Το πατίνι μου ζει, το πατινάκι μου. Το πατινάκι μου ζει. Αν θέλετε part 2 και
Ζει! Part 2 θα κάνουμε την Τετάρτη. Περίμενε ρε, δεν θα το κλείσουμε ακόμα. Ωραία παιδιά, άμα θέλετε part 2 θα κάνουμε την Τετάρτη. Κάτσε να πάμε μια βολτίτσα με το πατίνι. Ωραία φίλε, θα φατούμπα. Και με το ένα χέρι. Και λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Σας ευχαριστώ που κάτσετε, παρακολουθήσατε, δεν Για ξέρω. part 2 γράψτε στα comments και εμείς θα κάνουμε την Τετάρτη. Άμα γράψετε πριν την Τετάρτη θα κάνουμε την Τετάρτη και θα ψάξουμε ένα σπίτι στο χωριό, το κατάστατο, που θα μας κάνει χεστό απάνω. Και άμα θέλετε, κράξτε όσο θέλετε στα σχόλια. Ναι, δεν μας νοιάζει ρε παιδιά. Κράξτε. Δεν είμαστε αράπηδες, δεν μας νοιάζει. Ωραία, τα λέμε.